Ποια είναι η δήλωσή σου για την νέα χρονιά? Να πάνε όλοι καλά. Όπως θα πέσει, αλλά δεν το βλέπω να πάνε όλοι καλά. Να φτηνίνει όλο το ποσό από τα σούπερ μάρκετ και από τα πάντα. Και όσοι το ανεβάζουν, να πάνε στα σπίτια τους, να κλαίνε. Αυτό. Ποια είναι η δήλωσή σου για την νέα χρονιά? Να πάνε όλα καλά και δεν ξέρω. Αυτό, να πάνε όλα καλά. Ποια είναι η δήλωσή σου για την νέα χρονιά? Να πάνε όλα καλά, να έχουμε ειρήνη στον κόσμο, να κατεβάσουμε τα όπλα. Αυτά. Ποια είναι η δήλωσή σου για την νέα χρονιά? Να πάνε όλα καλά, να με παντρευτεί ο Elon Musk. Να με παντρευτεί ο Elon Musk. Αυτά. Ποια είναι η δήλωσή σου για την νέα χρονιά? Ο κορονοϊός δεν τελείωσε. Μην καθησυχάσετε άνθρωποι, θα πεθάνουμε όλοι. Όλοι. Ποια είναι η δήλωσή σου για την νέα χρονιά? Να πάρει το πρωτάθλημα ο Άρης και να με αγαπήσει τέτοιο. Λοιπόν, αυτές ήταν οι δηλώσεις. Αντίο.